Θεωρείται ταμπού μέσα στον καλλιτεχνικό χώρο κάποιος να εκφράζει την πίστη του στο Θεό? Θεωρώ ότι τα τελευταία χρόνια κυνηγάνε πάρα πολύ τη θρησκεία μας, τη θρησκεία μου, τους χριστιανούς Ορθόδοξους, και προσπαθούν ό,τι έχει να κάνει με τη θρησκεία να κλείσουν πόρτες, να μην ακούγονται πράγματα, και το λέω γιατί το διαπιστώσαμε και στην ταινία που κάναμε, το δείπνο του Βοσκού, το οποίο είναι καθαρά χριστιανική ταινία. Και βραβεύτηκε παγκοσμίως. Με πάρα πολλά βραβεία, γύρω στα 78 στο εξωτερικό. Στην Ελλάδα δυστυχώς ακόμα δεν έχει παιχθεί επίσημα σε κινηματογράφους για διάφορους λόγους. Σε ένα μεγάλο φεστιβάλ που τη στείλαμε στην Ελλάδα, αυτό μπορεί να το λέω και πρώτη φορά, δεν πέρασε. Και off the record μάθαμε ότι τη χρονιά που δεν πέρασε η δική μας η ταινία, περάσαν 3 μουσουλμανικές και κόπηκε γιατί ήταν χριστιανική. Και λες, εντάξει, χτυπάνε από όλες τις πλευρές τη θρησκεία και πολλές φορές βλέπουμε ότι τη χτυπάμε και μέσα από την Εκκλησία. Δηλαδή έχει μπει πια μέσα αυτός που χτυπάει την Εκκλησία και τη θρησκεία μας. Για ποιο λόγο όμως να συμβαίνει αυτό? Η άποψή σου, έτσι. Νομίζω ότι δεν θέλουν ο άνθρωπος να έχει πίστη, να έχει ελπίδα. Δηλαδή θέλουν να σπείρουν το φόβο από όλες τις πλευρές. Δηλαδή όσο φοβισμένοι είμαστε, τόσο δεν μπορούμε να διεκδικήσουμε πράγματα.